άρτια οργάνωση και παρουσία σπουδαίων ονομάτων στο πρώτο Aegean Ball που διοργανώνεται στη Σύρο, κατόπιν της ιδέας και της πρωτοβουλίας που πήρε ο Γιώργος Πρίντεζης. Είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο. Μια ιδέα που είχα, την οποία ήθελα να την υλοποιήσω, βοηθώντας πάρα πολύ στο μίσο, όχι μόνο στο νησί, αλλά και γενικότερα κάποιους συνανθρώπους εδώ. Παίκτες που πρωταγωνιστούν σε Ελλάδα και Ευρώπη, σήμερα αλλά και τα προηγούμενα χρόνια, δίνουν το παρόν στη Σύρο. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που συνεισφέρουμε και εμείς το λιγότερο δυνατό, αλλά έστω και μια σπιθαμή για όλο αυτό το τρομερό event που διοργάνωσε ο Γιώργος. Ο Γιάννης Μπουρούσης αναφέρθηκε στη μεταγραφή του στο Παναθηναϊκό. Αισθάνομαι καλά, τελείωσε μια καλή σεζόν. Έχω κάνει μια μεταγραφή σε μια μεγάλη ομάδα και αισθάνομαι πάρα πολύ χαρούμενος που με πιστεύτηκαν και με πήραν εκεί. Ο Νίκος Παπάς σχολίασε συνολικά τις μεταγραφικές κινήσεις του Παναθηναϊκού. Δεν ξεκινάμε σαν Παπαδόρη. Ο Παναθηναϊκός είναι 5 χρόνια μακριά το Final Four. Θεωρώ, χωρίς να ξέρω κάτι παραπάνω, με βάση τις κινήσεις της διοίκησης, ότι είναι ξεκάθαρο φέτος ότι κάνουμε κινήσεις πρωταθλητισμού σε όλα τα επίπεδα. Ο Σοφοκλής Χρυσανίτης εξήγησε την προτεραιότητα που θέτει για τη συνέχεια της καριέρας. Οι πιθανότητες υπάρχουν, βέβαια καλώς και κακώς κοιτάω να παίξω στο εξωτερικό, αλλά όλα είναι πιθανά. Ο Μιχάλης Κακιούζης, ο οποίος ολοκλήρωσε την αγωνιστική του καριέρα, οδεύει προς την άκρη του πάγκου. Προπονητής. Είναι κάτι το οποίο ανυπομονώ να κάνω. Ελπίζω κάποια στιγμή να ξεκινήσει και αυτό το κομμάτι. Να είμαστε καλά βασικά και από εκεί και πέρα όλα τα άλλα έρχονται μόνα τους. Στον διαγωνισμό τριπώντων νικητής αναδείχθηκε ο Γιάννης Αθηναίου, ενώ στον διαγωνισμό δεξιοτήτων η ομάδα των Παπά, Μπόγρη, Αθηναίου και Παπαντονίου. Την Κυριακή η τελική, οι οποίοι επίσης θα μεταδοθούν από την ΕΡΤ 2.